Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα κάνουμε ένα πανεύκολο φαγητό. Είναι μελιτζάνες γεμιστές με κασέρι, τυρί, ντομάτα, κρεμμύδι. Δεν βάζουμε κιμά για να μην γίνει και πιο βαρύ το φαγητό. Έτσι όπως το έχουμε εδώ, έτσι όπως το έχουμε κάνει, είναι πάρα πολύ ελαφρύ, γιατί τη μελιτζάνα την ψήνουμε στο φούρνο, τη χαράζουμε, καθαρίζουμε μετά το εσωτερικό της και το αναμειγνύουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Είναι πανεύκολο, γίνεται πάρα πολύ γρήγορα και πολύ νόστιμο. Τα υλικά μας είναι 2 μελιτζάνες, κρεμμυδάκι, ρίγανη, κασέρι, λίγο αλάτι, μισό κουτί χυμό ντομάτας, μάλλον ντοματάκι από μένα, τυρί τριμμένο και λάδι. Τι κάνουμε? Ανοίγουμε τις μελιτζάνες στα 2. Τις χαράζουμε χιαστή. Ώστε να ψηθούν καλά. Θα ψηθεί μέσα όλο το περιεχόμενο και μετά θα το καθαρίσουμε αυτό και θα το αναμίξουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Και μετά θα γεμίσουμε τις μελιτζάνες. Λοιπόν, δύο μελιτζάνες, 4 κομμάτια, 4 άτομα, τετραγωνάκια. Βάζουμε τις μελιτζάνες σε ένα ταψάκι με λαδόκολλα, πάντα χρησιμοποιούμε λαδόκολλα, μας διευκολύνει και στο πλήσιμο. Αφού τις έχουμε χαράξει, τις αλείφουμε λίγο με λαδάκι, ελαιόλαδο. Θα το κάνουμε ελαφρύ το φαγητό, δεν θα τις πρωτιγανίσουμε, τις βάζουμε απευθείας στο φούρνο. Τις βάζουμε στο φούρνο, σε προθερμασμένο φούρνο βασικά, γύρω στη μισή ώρα και μετά θα δείτε τι θα κάνουμε. Οι μελιτζάνες μας έχουν ψηθεί και τώρα θα τις καθαρίσουμε, θα βγάλουμε δηλαδή το περιεχόμενό τους, το οποίο θα αναμίξουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Την παίρνουμε μία-μία τις μελιτζάνες. Και καθαρίζουμε το μέσα. Λοιπόν, όσο μπορούμε τις καθαρίζουμε. Αυτό τώρα το μέσα, το οποίο είναι και ψητό, θα το αναμίξουμε με τα υπόλοιπα υλικά και θα δείτε μετά θα γεμίσουμε τις μελιτζάνες. Θα γίνουν σαν βαρκούλες. Καθαρίζουμε λοιπόν τις μελιτζάνες, το εσωτερικό τους. Είδατε τι ωραία ψήθηκαν. Αυτό το κάνουμε γιατί αν τις γεμίσουμε όπως είναι, έτσι, όλη η γέμιση θα φύγει η μισή στο ταψί. Γι' αυτό εμείς κάνουμε το εξής. Καθαρίζουμε. Την ανοίγουμε σαν βαρκούλα και θα βάλουμε τη γέμιση μέσα. Λοιπόν, η μελιτζάνα μας είναι έτοιμη, ψητή, τέλεια. Ρίχνουμε την σαλτσούλα, το κρεμμυδάκι. Εγώ το έχω κάνει στο blender, αλλά μπορείτε να το κόψετε κομμάτια, γίνεται πιο ωραίο. Λίγο αλατάκι, λίγο γιατί θα ρίξουμε και τυρί μέσα, οπότε θα γίνει αλμυρό. Ρίγανη. Ρίχνουμε και το τυρί. Το ρίχνω όλο το τυρί μέσα. Θα βάλω από πάνω κασέρι. Και η γέμισή μας είναι έτοιμη. Τέλεια. Γεμίζουμε τις μελιτζάνες.
φαγητό αυτό, είδατε τώρα πως γεμίζουν, χωρίς να χύνεται η γέμιση στο ταψί. Ενώ αν τα γεμίσουμε χωρίς να τα καθαρίσουμε, όλο θα φύγει στο ταψί. Δεν έχουμε ρίξει ακόμα λάδι από ό,τι βλέπετε. Θα ρίξουμε λίγο από πάνω. Το φαγητό είναι πάρα πολύ ελαφρύ, γιατί δεν τηγανίζονται οι μελιτζάνες, ψήνονται. Και με λίγες θερμίδες. Έχουμε λίγο λαδάκι τώρα από πάνω. Λίγο λαδό. Πολύ λίγο από ό,τι βλέπετε. Αλάτι δεν βάζω, έβαλα στην αρχή λίγο, δεν χρειάζεται. Και βάζω από πάνω κασέρι. Ό,τι κασέρι θέλετε. Τώρα αυτό το φαγητό είναι σχεδόν έτοιμο. Πανεύκολο είναι, πολύ γρήγορο και ελαφρύ. Η μελιτζάνα είναι πάρα πολύ ελαφριά. Και η γέμιση επίσης. Δεν βάζετε μεγάλες ποσότητες τυριού. Θα το ψήσουμε λοιπόν τώρα, κανένα τεταρτάκι, να λιώσουν τα κασέρια. Και θα το δούμε έτοιμο. Το φαγητό μας έχει ψηθεί και μπορούμε να σερβίρουμε. Καλή σας όρεξη.